Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ σήμερα στην. Χθες μάλλον στη Λάρισα. Έχασε δύο βαθμούς. Ναι. Από τη χειρότερη ομάδα του πρωταθλήματος. Αυτή και ο Απόλλωνας των Αθηνών πρέπει να είναι η χειρότερη ομάδα του πρωταθλήματος. Τι θες να πεις, ξεκίνα εσύ. Εγώ. Ναι. Λοιπόν. Με Γιοβάνοβιτς, center back, πολύ αργό. Με ένα Μπόζοβιτς, τερματοφύλακα, πάρα πολύ αργό, αγύμναστο. Με τον Μπερόνε καλές να μπαίνει. Καλές εμφανίσεις κάνει ο Μπόζοβιτς. Πώς. Το βγάλεις για εθνική. Καλές εμφανίσεις κάνει ο άνθρωπος. Εντάξει. Με πολλούς σιτς η Λάρισα, φτηνοδουλειές δηλαδή του Κούγια. Ντελεζίτς, Ζιζίτς, Γιοβάνοβιτς, Αγκάνοβιτς, Παπάροβιτς κτλ. Συγκλονιστικός Αγκάνοβιτς. Ναι, ναι. Λέω για τη φτηνοδουλειά. Συγκλονιστικός. Και εσύ έχεις τετράδα, τον Ελκαντουρί, δηλαδή, συγγνώμη, φάγατε τον Μπίσεσβαρ για να φέρετε τον Ελκαντουρί. Πολύ ωραία. Εγώ λοιπόν, επειδή δεν παίρνω προμήθεια από τον Κουτσαλογιάκο, λέω ότι εγκληματείτε. Δεύτερον. Εδώ ανανεώσαν το κουλούρι. Το κουλούρι είναι ο για κουλούρις, να βγάζουν έξω ναι. από τις εκκλησίες με τυράκι τώρα. Τι δουλειά έχει το κουλούρι στον ΠΑΟΚ να πούμε. Βάλατε τον Μαωρίτσιο και διώξατε τον Χαρίση. Δηλαδή ο Χαρίσης είναι χειρότερος από τον Μαωρίτσιο. Σε μαρκαρίσματα, ταχύτητα κτλ. Πιο τεχνικό ο Μαωρίτσιο. Με ποια άλλο είναι έτσι πως παίζει ναι. τώρα, όχι. Ναι. Μπορεί αργότερα ναι. ο Μαωρίτσιο όμως ναι. θα βγει. Πολύ ωραία. Ο Μπέλκας δεν είναι εξτρέμ. Το είπαμε κι αυτό. Πρίγιοβιτς, μόνο με το κεφάλι όταν ο στόπερ ο άλλος πάει στον πάγκο να κατουρίσει. Μόνο ψηλά. Μόνο ψηλά. Και ερχόμαστε στη Φακλάνα το Βιερίνια. Δικαίωση Κωστή Ραπτόπουλου. Θα πάρει ο ΠΑΟΚ πρωτάθλημα, εγώ το πιστεύω. Με τη Φακλάνα το Βιερίνια. Ο οποίος Βιερίνια 1,5 εκατομμύριο, τίποτα. Μηδέν πονάγει φτέρνα. Το βγάλα στο 85, μπήκε η άλλη η βαλούτα ο ΜΑΚ. Εντάξει. Ένας Τζίμιροτ που τρέχει σαν το χαμάλι εκεί πέρα και ένας Μάτος είναι όλος ο ΠΑΟΚ. Σ' ακούω. Λοιπόν, ο προπονητής, αυτός τέλος πάντων που έχουμε, είπε ότι χρειάζεται λέει χρόνο η ομάδα για ναι. να πάει καλύτερα. Ναι, ναι, έκανε δηλώσεις. Ναι, δυστυχώς, καταρχήν εντάξει, οι δηλώσεις του μετά το παιχνίδι για μια ακόμα φορά αυτός δεν πρέπει να μιλάει. Δηλαδή, κάνει κάτι απίστευτες δηλώσεις με την Έστερ σου για μένα, λέει ψέματα για τη φυσική κατάσταση. Ναι. Πάλι κάνει δηλώσεις, στέκεται ναι. στο ότι έμεινε με παίχτη λιγότερο δύο λεπτά πριν και στο πέναλτι που δεν δώσανε ενώ από το 45 και μετά στο δεύτερο ημίχρονο. Που μπαίνει. Σωστό αυτό. Ναι. Που... Κοίταξε, φίλε, να πω λίγο κάτι πάνω σε αυτό το μήνυμα και να το ξεχάσω. Μην χάσει τον ήρμο. Ναι, όχι, δεν το έχω τον ήρμο. Το πρωτάθλημα φέτος, ο λόγος που το πάρει κάποιος είναι γιατί κάποιος πρέπει να πάρει πρωτάθλημα. Ναι. Δεν μπορεί ο λιγότερο κακός. Δεν μπορεί ναι, να μείνει ναι, κάποιος. Όχι ο καλύτερος, ο λιγότερο κακός θα πάρει το πρωτάθλημα. Εκεί και πέρα τώρα, ο συγκεκριμένος προπονητής εμένα, όταν βγαίνει και μου λέει στη συνέντευξη μετά το ματς ότι εμένα με πείραξε το ότι έμεινα με 10 παίκτες, το ότι δεν μου δώσαν πέναλτι και ότι έχασα τη συγκέντρωσή μου για 2 λεπτά. Ενώ από το 45 μέχρι το 88 δεν μπορεί να καθαρίσει το μάτς με αυτόν τον αντίπαλο και κάνουνε πασούλες αυτοί, και τα βλέπαμε, μόνο να θέλουν στο γήπεδο. Τα κάνουνε πασούλες αυτοί μεταξύ τους. Δηλαδή, εντάξει, για μένα αυτός ο προπονητής προσωπικά και εγώ, κάτι άλλο. Τελώς δεν εμπιστοσύνη. Κάτι άλλο. Επίσης, εγώ συμφωνώ σε αυτό που λέει. Ότι ναι, θέλει καιρό τους μοντάρι. Αλλά να πηγαίνουμε προς το καλύτερο. Εδώ, αυτό το μισογύρισμα πήγαμε προς το χειρότερο με αυτό που έγινε. Γιώργο, ερώτηση. Γιώργο. Ναι. Δεν πήρε στην αποστολή τον Κάτσε και τον άλλο τον συγκαμμένο τον Κάνιας. Ναι. Είναι καθαρά εξάρια αυτή. Για μένα αυτό ναι. ξέρει τι δείχνει. Ναι. Δεν είναι. Δείχνει αυτό ότι ναι. θέλει να φέρει να παίξουν οι δικοί του. Ναι. Είναι σε αυτό τα καλά του. Ο άλλο, ναι. ο προηγούμενο, ο άσυλο που το λέγαμε κτλ. Ήταν μια φορά αιμονικό. Αυτό είναι 10. Ούτε τον Κάτσε βάζει μέσα, ούτε τον Κάνιας τον έχει εξαφανίσει. Εξαφάνισε τον Μπίσεσβαρ. Όλου δηλαδή εγώ συμφωνώ. Μπράβο του. Θεωρεί ότι αυτοί είναι οι καλοί. Αυτοί πρέπει να παίζουν. Εντάξει, μπράβο. Αλλά έτσι δεν γίνεται η δουλειά. Τι πράγμα, τι είπες. Δεν θυμάμαι. Λοιπόν, δεν πήρες, κύριε μου, τον Κάτσε και τον. Πες τώρα. Κάνιας. Και τον Κάνιας. Είσαι στο 81-0. Είσαι στο 81-0. Ο Περόνε μπαίνει στο 75. Ο Περόνε μπαίνει στο 75. Εμένα μια γνωστή μου τα είχε με τον Περόνε. Και την κορόιδευα και την έλεγα. Καλά, μην θα έρθω από μονόματα. Ναι. Λέω, ο Περόνε, λέω, χρειάζεται δύο μαξιλάρια να του τρίβεις τα πόδια κτλ. Ρε Κωστή, μη λες για τον Περόνε. Ρε ο Περόνε, άμα τον πάω εγώ και ο Περόνε με τον κόκκινο στο βουνό, μπορεί ο κόκκινος να τον περάσει τον Περόνε. Δεν υπάρχει Περόνε βιολογικά. Ένα δυνατό παιδί, γέρος είναι, ταλαντούχος, ωραίος, έκανε την καριέρα του. Ποιος Περόνε, τον πήρε ο Κούγιας εκεί κτλ. Βάζει τον Περόνε. Γίνεται ένα κόρνερ από αριστερά, χτυπάει μια κεφαλιά ο Περόνε, την παίρνει από τον Βαρέλα. Ναι. Βγαίνει μπαλά out. Ναι.
Αυτό το δόντι πρέπει να το βγάλω για εξαγωγή. Έχει σπάσει και κρατάει από μέσα. Ναι. Λοιπόν, δεύτερη φάση γίνεται μια αναμπουμπούλα. Ξανά πηδάει ο Περόνε. Ξανά πηδάει ο Περόνε. Τον παίρνει κεφαλιά. Το φίλο μας τον Βαρέλα. Έχει βάλει εσύ το Σαχόφ στο 62. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι. Έχει βάλει το Σαχόφ. Έχει βάλει το Σαχόφ εκεί στο 62 στη θέση του Πέλκα. Μόνο του Γερίνια δικαιολογώ την αλλαγή. Πρόσεχε τώρα. Πολλούσε λέει ο άλλος. Πρόσεχε τώρα τι γίνεται. Και δεν βάζει τρίτο στόπερ πάνω στον Περόνε. Γιατί έχει πρόβλημα εκεί. Δεν το βλέπει. Την γλιτώνει μια φορά. Όπως προχθές έπαιζε. Δόρτμουντ. Κάνει το 0-2 και έχει τελειώσει το. Δεν το βάζει το 0-2. Κάνουν πάσεις μεταξύ τους αυτοί τώρα. Μια απλή κίνηση είναι. Βγάζει τη φαγκλάνα το Βιερίνια. Πετάς μέσα το Σαχόφ τρίτο στόπερ. Αν δεν θες να βάλει το Μαλεζά. Πάρα πολύ ωραία. Το Σαχόφ τρίτο στόπερ και βάζει τον Κάτσι ή τον Κάνια. Κέρδισε 1-0. Δύο πόντους πήρε στο πρωτάθλημα. Δεν θες να το κάνει αυτό. Βάλε το Μαλεζά. Μαζί με τον Βαρέλα και μαζί με τον Ζαμπράνο 3, βγάλε αυτή τη φακλάνα το Βιερίνια. Δεν κάνει ο Βιερίνια ακόμα, είναι πάρα πολύ πίσω. Βγάλε τον Μπρίγιοβιτς. Παίξε με Μακ. Θες να βγάλεις τον Βιερίνια. Παίξε με Μακ Βιερίνια 5-3-2. Πάρε ένα 0 το μάτς. Τελειώνεις. Δεν κοουτσάρεις. Δεν τα βάλες για 3 γκολ. Είσαι στο 85. Πρέπει να πάρει και ψυχολογία. Πάρε τους βαθμούς. Πάρε τους βαθμούς. Και τελειώνω και λέω και Γιώργο, και τελειώνω και λέω. Άντε ο Περόν είναι ψηλός. Άντε είναι σωματώδης. Άντε είναι δυνατός. Είναι 30 χρονών, βαρικόκαλος. Στον και σε μια φάση στο 1-1 φεύγει. Και τον αφήνει πίσω. Ένας μένα με τον Βαρέλα. Και τον αφήνει πίσω. Και αυτό το Βαρέλα που του πλήρωσε ο φελός ο Σαβίδης με το φελό το γιο του 1-200 το χρόνο, του φεύγει ο Περόν στο ένας μένα. Και σουτάρει. Σουτάρει και αν πάει η μπάλα λίγο πιο εκεί μπορεί να γράψει 2-1. Πήγε πάνω στο Ρέι, έκανε μια αυτή ωραία και απόκουσε την μπάλα. Γιώργο, συνέχισε. Λοιπόν, όχι, για μένα είναι αδικαιολόγητο αυτό να βρίσκουμε δηλαδή τι θα κάναμε μετά για να κρατήσει το σκορ. Γιατί αυτή τη στιγμή και πάλι αυτό που είδαμε στη Λάρισα είναι ότι οι παίκτες μας έχουν προσωπικότητα. Δηλαδή, ό,τι βγήκε, αυτό το λίγο που βγήκε, δεν βγήκε κανένα. Βγήκαν από τις ατομικές τους ενέργειες. Λοιπόν, μόνο ο συνδυασμός του τη σέντρα του μεγάλου γκολ. Από εκεί και πέρα, εγώ θεωρώ ότι. Δεν ξέρω, άντε να περιμένουμε πάλι, ορίστε, για να μην φωνάζετε μερικοί που με κράξατε, που είπα κάποια πράγματα. Να περιμένουμε κι άλλο, να δω. Να δούμε μετά την διακοπή τι να κάνουμε. Φυσικά, εγώ αυτά που βγήκα πολύ και είπανε, να φύγουν, λέει, όχι φίλε, κανένα δεν πρόκειται. Γιατί να φύγουν, γιατί να παρατήσουν τα λεφτά. Μαρμίτα είναι που λέει κι ο άλλος. Η διοίκηση πρέπει σιγά σιγά να αναλάβει τις ευθύνες της. Γιατί αν δεν αναλάβει η διοίκηση, θα γίνει πάλι που κι αυτό το καταδικάζω. Θα γίνει καμιά επίσκεψη σε κανένα ξενοδοχείο και θα βγαίνετε και θα λέτε και μα και ο λαός του πάω και τι κάνει αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, πώς να το πω, ρε παιδάκι μου. Σας θέτω πρώτων ευθυνών σας. Παίκτες, προπονητές και διοίκηση. Σοβαρευτείτε επιτέλους. Όλος ο λαός του πάω φέτος θέλει να πάρει πρωτάθλημα. Μας βάζετε και πλακωνόμαστε μεταξύ μας γιατί λέμε το αυτονόητο. Δεν παίζουμε μπάλα, τι να κάνουμε. Στοπ, είδες ΠΑΟΚ. Καλό, ναι, καλό, έξυπνο, καλό, ναι. Είδες ΠΑΟΚ. Είδες ΠΑΟΚ. Όλα τα παιχνίδια τα βλέπω. Ακούω. Ο καθένας πιάνει ό,τι στοιχεία μπορεί εδώ πέρα, ό,τι θέλει. Πάω και εγώ τι έχω. Πάω και εδώ. Και εδώ τι έχω. Καλά, η Ηλίας Φιντάνης. Ο Φιντάνης είναι αστυνομικός. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι είναι αστυνομικός. Έτσι μου είπε ο Θωμάσος Τόντον, γιατί έχει χαβαλέ με αυτό που είπε. Έχει μούτρα ασφαλίτη διοικητή, ναι, Ρουφιάνου, ας πούμε. Και, ναι. Εντάξει, ο Φιντάνης είναι ίδιος, δίδυμος αδερφός χαμένος, ξένου προπονητή ποδοσφαίρου, πασίγνωστου, που έχει παίξει εναντίον του ΠΑΟ. Με ποιον είναι. Ποιον. Μην πετάγεσαι, ρε μαλάκα. Άστα να το στείλουν. Μαλάκα, ο Μάρτιν Γιόλ. Ίδιος ο Γιόλ ο Ολλανδός, που είχε παίξει με τον ΠΑΟ. Με τον Άγιαξ εναντίον του ΠΑΟ. Δεν το σκέφτηκα εγώ, το λέω την αμαρτία μου, ο Θωμάσος Τόντον. Απίστευτο, πάμε παρακάτω. Ας βγουν να μας πούνε όλοι αυτοί που πάνε να μας πείσουν μετά από κάθε μια καλή ενέργεια που κάνει ο Δημήτρης ο Πέλκας, πόσο καλός παίκτης είναι. Ναι. Γιατί τον προηγούμενο αγώνα, αν δεν το είχα δει, θα πίστευα ότι ο Πέλκας είναι κάτι ανάμεσα σε Ντεμπρούινε. Ήταν πολύ καλός στο προηγούμενο παιχνίδι. Πολύ καλός όμως. Ωραία και μωρέ, μην το παιδί, να δούμε μια διάρκεια κάτι. Εγώ με τον Πέλκα δεν είμαι τόσο. Ναι. Αυτό είναι απίστευτο. Μετά από κάθε που κάνει τρεις καλές ενέργειες. Εντάξει, έπρεπε να του κάνουν αβάντα για να κάνουν και το συμβόλαιο. Βέβαια, αυτοί οι μαλάκες που του κάνουν αβάντα προμήθεια δεν παίρνουν από το συμβόλαιο. Οπότε τζάμπα αβάντα. Ό,τι βλέπουν θα λένε. Όπως επίσης γράφω και για τον Κουλούρη, το Αετόπουλο. Το Αετόπουλο που το κάνανε ανανέωση.
Δηλαδή πιάσαν το. Σαββίδι. Δεν ξέρω. Σαββίδι. Δεν ξέρω αν ο Πισινό είναι μαλακό ή σκληρό. Πάντω τον έπιασαν καλά με τον Κουλουρί. Συνεχί... Όπω τον πιάσαμε με τον Βιερίνια καλά. Πάμε παρακάτω. Στον πιάνω καλά, σ' αρέσει. Φέρνει τα λεφτά, δεν τα έχει και πολύ. Σε εκτίμηση τα πετά. Καλά κάνει. Τι με νοιάζει εμένα, δικά μου είναι. Στενοχωρέ για τον Λεκατούρι, για αυτό που έγινε, για ποιο λόγο. Γιατί. Κάτσε για να πει γιατί, ρε παιδί, αν ήταν με άλλον παίκτη θα χαιρόσουν. Ναι. Αν ήταν κανένα κολόπεδο, μπορεί και να χαιρόμουν. Είναι συμπαθέστατο και για Μαροκινό. Είναι τρομακτικά νυφάλιο και γαλήνιο. Έπρεπε να τον πλακώσει τον Κούγια. Το παιδί τρώει σπροξήματα, ξύλο το ένα το άλλο. Δεν κάνει τίποτα. Το ξύκα, άλλο θέλω να πω, το ξέρω το φας. Τη ζωή του παίζει ο άλλος. Λογικό είναι. Στο σπίτι. Τι πρέπει να κάνω το πάω και ρε φίλε. Σηκώνει τους αντιπάλους του, ναι. Τους χαϊδεύει και γίνεται τώρα αυτό πέρα. Λέει κάποια στιγμή στη φάση, λέει ο Ελκατουρί, όντως λέει πούτο πούτο. Δεν το ξέρω. Το πούτο πούτο τι είναι. Δεν, στα ισπανικά βρισιά. Τι βρισιά είναι. Τώρα δεν την αδελφόμε. Να φάει κανένα σουρού σταθμό για να κάνουμε από ό,τι είναι τη μετάφραση. Α, χοντρή βρισιά δηλαδή. Είναι ναι, βρισιά. Πολύ χοντρή. Ναι. Ναι. Το λέω πολύ. Λέω, ο άνθρωπος νομίζω ότι το λέει για την μπάλα και την κακή παλιά που του κάνει ο συμπαίκτης του. Και. Όχι για κάποιον της Λάρισα. Γιατί κάποιος Λαρισαίος. Αρχι... Συγγνώμη, δηλαδή ο Βλάχαρος ο Λαρισαίος που πας στη Λάρισα και θες διερμηνέα για να καταλάβεις τι λέει, όπως την επανομή. Κατάλαβε ο Βλάχος τι σημαίνει πούτο πούτο. Ο Κούγιας σου λέει. Ο Κούγιας δηλαδή ξέρει ισπανικά. Καταλαβαίνει. Πούτο πούτο. Το ξέρουν όλοι αυτό, μωρέ, το ξέρουν όλοι, εντάξει. Ποιον βρίζει, ποιον βρίζει. Δεν είναι εγώ, νομίζω ότι ο Ερκατουρί δεν βρίζει αυτό. Καλά, εντάξει, άστορα, την μπάλα παίρνει. Ή τον πάγκο. Την μπάλα την πάσα που του κάνει που είναι κάκεστη όμως.